Καμιά φορά το φρέσκο λάχανο με κουράζει να το τρώω συνέχεια. Κάνω αυτό το κόλπο που θα σου δείξω τώρα και βγαίνει εντελώς διαφορετικό. Λοιπόν, κόβεις το λάχανο σε λεπτές πέτες, όσο λεπτές γίνεται. Βάζεις αντικολλητικό στο ταψί, το απλώνεις λίγο. Ωραία. Κόβεις και φρέσκο ή ξηρό κρεμμυδάκι, ανάλογα τι θες. Βάζεις και αυτό μέσα. Τέλεια. Κοίταξε να δεις τώρα, μου έχουν μείνει κάτι μανιτάρια και σκέφτομαι να τα βάλω και αυτά μέσα. Τι θα πάει λάθος? Ωραία, τα βάζουμε και αυτά μέσα. Αλάτι, που πάει πολύ ωραία η πάπρικα. Επίσης, δεν τσιγκουνεύομαι το σκόρδο σκόνη. Ξέρω ότι στο λάχανο πάει το κίμινο, οπότε θα του βάλω. Τώρα για τα μανιτάρια δεν ξέρω, αλλά θα το δούμε στην πράξη. Και λαδάκι. Έχω προθερμάνει το φούρνο. Θα το ψήσω περίπου για 20 με 30 λεπτά στους 200 βαθμούς και θα είναι φίνο. Μην ξεχάσεις να ανακατέψεις, πολύ σημαντικό. Το βάζουμε στο φούρνο για να καραμελώσει. Και κάπως έτσι έχω μια βάση που με βολεύει όλη την ημέρα.